ενδιαφέρονται. Φέρονται. Γιατί να μην είναι. Δεν ξέρω. Πώς νιώθουν που δεν είναι σαν και εμάς. Μα είναι σαν εμάς. Μπορεί να έχουν κάποια κινητικά προβλήματα, αλλά και πάλι είναι άνθρωποι. Ονειρεύονται, θυμώνουν, ερωτεύονται, πονάνε, γελάνε, φοβούνται. Όπως εμείς. Ακριβώς. Αν ακούγαμε τι λένε τώρα, θα καταλάβαινες πως δεν διαφέρουν από εμάς επειδή δυσκολεύονται να ανέβουν μια σκάλα ή να κολυμπήσουν χωρίς βοήθεια. Λες να μπορέσουμε να τους κρυφακούσουμε με το κοχύλι. Ας το δοκιμάσουμε. Αχ, τι ωραία που είναι να περνάς με φίλους σου την Κυριακή. Με καλούς φίλους. Σπυράκο, κομμένα σε βλέπω. Να υποθέσουμε ότι πέρασες ωραία χτες, ε. Υπέροχα. Ήμουν στα ύψη χτες, στα ύψη. Πρέπει οπωσδήποτε να δοκιμάσεις. Δεν ξέρεις τι κάνεις. Άλλη φορά. Ανέβα καλέ. Μη κάνεις ευκαιρίες. Δεν μπορώ. Έχω φοβία. Μην αφήνεις το φόβο να σε περιορίζει. Άλλη φορά. Εσείς, Βιρτζίνια Γουλφ, πώς περάσατε το Σαββατοκύριακο σας? Παρόλο που χθες ήταν ένα πολύ απαιτητικό Σαββατοκύριακο, γιατί είχαμε εκτάκτος γύρισμα για την εκπομπή μας και μετά είχα να τσεκάρω και όλη την ειδησιογραφία της ημέρας για να ανεβάσω τις ειδήσεις στο site μου, χθες ήταν ένα πολύ δημιουργικό βράδυ. Είχα ίστρο. Σας απειλώ πως το δεύτερο βιβλίο μου θα είναι σύντομα έτοιμο. Υπέροχα. Ανυπομονώ να το διαβάσω. Καμιά ερωτική ιστορία πότε θα γράψεις? Το μυαλό σου στους έρωτες εσύ. On my computer screen, they are doing all these funny things. They all have got their dreams. Well, so do I. Εγώ ρε παιδιά, είδα ένα περίεργο όνειρο χθες. Μήπως έφαγες και κάνει τα σουβιτάκια αυτό το βράδυ? Είδα, λέει, ότι έπαιζα σκάκι με τον Γκάρι Γκασπάρο και ότι τον νίκησα. Σόπα ρε μεγάλε. You're deep inside yourself right now, but one day you will escape somehow, and you bring a smile to our dark. Τζάμπα που είσαι. Θα σε σκίσω πάλι, παππού. Πήρες πολύ φορά, μικρέ. Κοίτα το μάστορα να μαθαίνει. Ονειρέψου, μεγάλε. Ίσως κάποια στιγμή σου επιτρέψουν να με νικήσεις. Αμάρα, παππού, πάλι με τον αδερφό μου ασχολείσαι. Παππού, η μικρή πάλι θέλει να παίξετε με τις κούκλες. Χαχαχα, γελάσαμε πάλι. Ω, τι θέλει να κάνει η πριγκίπισσά μου? Να σου δείξω τα καινούργια μας ακόλυτα και να φτιάξουμε κουλουράκια καμέλας. Α, κατάλαβα. Πάλι θα σπείρω την καταστροφή. Θα κάνει χαρά στη μαμά άμα γυρίσει και δει την κουζίνα. Άντε λοιπόν, να δημιουργήσω.
κατηγορία μου. Για πες μου για το ταξίδι. Θα πρέπει να ήταν εμπειρία ζωής. Τι όμορφο που θα υιοθετήσετε ένα μωράκι από την Αφρική έχοντας ήδη μία κόρη. Ανυπομονώ να δω την πεμπόλα σας. Λίγο ακόμα να ξεμπερδέψουμε τη γραφειοκρατία και θα έχουμε νέο μέλος στην οικογένεια. Φαντάζομαι η Αθηνούλα θα ανυπομονεί. Λογικό είναι. Δεν κρατιέται, όπως όλοι μας. Ένα παιδάκι θα αποκτήσει η οικογένεια και η χορούλα σας αγαπάει. Όταν θα ξαναπάτε στην Αφρική να φέρετε το μωρό, θέλω να έρθω κι εγώ μαζί σας. Εσείς θα τρέχετε με τα διαδικαστικά της υιοθεσίας και εγώ θα βγω για καμάκι. Το νου σου στους έρωτες εσύ. Έρε Σπυράκο. Το μυαλό σου είναι έχει ακολλημένο εκεί εσένα. Έλεος, έλεος, αμάν. Έρε Σπυράκο. Μαμά, να σου πω κάτι. Τι κορίτσι μου. Περίμενε. Θυμάσαι τα λεφτά που μάζεψα τα κάλαντα και τα έβλασε στον κουμπαρά μου. Ναι. Σου είχε υποσχεθεί να αποφασίζαμε μαζί θα τα κάνω, αλλά εγώ τα ξόδεψα. Γιατί. Να, αγόρασα. Αυτό το φουστανάκι με το καπελάκι του και τα παπουτσάκια του και αυτό το φουστανάκι με το καπελάκι του και τα παπουτσάκια του. Δεν είναι υπέροχα. Μην με μαλώσεις. Φυσικά δεν θα σε μαλώσω. Ήθελα τόσο πολύ να του πάρω ένα δωράκι. Είναι πολύ γλυκό αυτό, αλλά όμως τώρα δεν θα έχεις λεφτά για να αγοράσεις κάτι για σένα. Ούτε που με νοιάζει. Θα είναι τέλειο το μωράκι μας να φοράει τα ρουχαλάκια που του πήρα και να το έχω αγκαλιά μου. Γεια σας. Παρτιά έχετε. Γεια σου Μαρία. Ευκαιρία μια και σας βρήκα όλους μαζεμένους. Να δοκιμάσετε από αυτά τα κουλουράκια κανέλας. Αλλά όλοι σας. Έφτιαξες κουλουράκια. Εγώ. Ο κύριος από εδώ με την προκομμένη μου. Κάτσε, κάτσε. Τώρα έχουμε παρτία. Χαρούμενη. Και γιατί όλοι νομίζουν πως είναι δυστυχισμένοι. Να σου πω τώρα, και εγώ νιώθω λίγο δυστυχισμένη. Κοιτάμε τους άλλους και δεν παίζουμε τίποτα. Μα τι λες, τα παιδιά δεν νιώθουν δυστυχία. Ποιος το λέει αυτό, όλοι μπορούν να το νιώσουν κάποια στιγμή. Εμένα η μαμά μου λέει ότι όσο γλύπη δεν είναι δυστυχισμένη. Αυτό είναι, μπράβο σου. Δεν κατάλαβα, γιατί γιατί σκέφτηκα κάτι για να είναι όλοι ευτυχισμένοι. Τι σκέφτηκες? Να πάμε να μιλήσουμε μαζί τους και να κάνουμε όλοι μαζί μια μεγάλη γιορτή. Ωραία ιδέα! Θα βάλουμε και θα ρουν μουσική. Και θα χορέψουμε. Και θα τραγουδήσουμε. Και θα διασκεδάσουμε. Καλημέρα, ξαδέρφη. Τι κάνεις, Νικόλ? Γεια! Yeah, σκεφτήκαμε να ετοιμάσουμε μια γιορτή για τη Χριστιανά, τον Σπύρο, τη Γρηγορία και τον κύριο Χρήστο. Τι λέει? Τι δουλειά έχεις με αυτούς τους κακομύριδες? Δεν είναι κακομύριδες. Είναι απλά λίγο διαφορετική. Καλά. Διαφορετική. Πάμε τώρα καμιά βόλτα στην ομιδιά. Δεν είναι κακό πράγμα να είσαι διαφορετικός. Ούτε αυτό σε κάνει κακομύρι. Διαφορετικό είναι διαφορετικό. Κανείς δεν θέλει να ξεχωρίζει έτσι. Ο κάθε άνθρωπος κοιτάει να πληρεί τις προδιαγραφές για να είναι αποδεκτός. Να ανήκει κάπου για να είναι ευτυχισμένος. Είστε μικρές τώρα και δεν καταλαβαίνετε. Όταν μεγαλώσετε όμως θα δείτε ότι άμα είσαι λίγο αλλιώτικος, η κοινωνία μας αποπάλει. Και μένεις μόνος σου, μέσα στη δυστυχία σου.
Επειδή είσαι μόνος, είσαι δυστυχισμένος. Όχι επειδή είσαι διαφορετικός. Δες το κοχύλι μας. Είναι διαφορετικό από τα άλλα, γιατί είναι μεγάλο. Όταν όμως το παίρνεις στα χέρια, αρχίζει να σου μιλάει και να σου λέει ιστορίες. Να σε γεμίζει χαρά. Καλά όλα αυτά που λέτε. Αλλά ο καθένας με αυτό που γεννιέται, με αυτό και πορεύεται. Δεν μπορεί να τα αλλάξει. Ούτε κάνεις κάποιον ευτυχισμένο, άμα πας να τον κάνεις μια αγκαλιά ή να μπεις στη θέση του. Καλά λοιπόν, να παίξουμε κάτι τώρα. Άντε καλά. Τι θέλω. Την τυφλόμυλα. Την τυφλόμυλα. Πόσα χρόνια έχω να παίξω τυφλόμυλα. Τι άσχημο πράγμα να μην βλέπεις. Νιώθεις ότι είσαι το κορόιδο της υπόθεσης. Αλλά πόσο ωραία αισθάνεσαι όταν τελικά καταφέρνεις να κερδίσεις. Μπράβο, κορίτσια. Ωραία ήταν. Επιστρέφουμε. Όχι ακόμα, άλλο ένα παιχνίδι. Ένα τελευταίο και μετά θα φύγουμε. Το υποσχόμαστε. Καλά. Άλλο ένα όμως, εντάξει. Τι θέλετε να παίξουμε. Αγώνες με τροχούς. Εσύ θα κάτσεις εκείνο το καροτσάκι και εγώ θα τρέχω με το ποδήλατο. Και εγώ θα σας βρόχνω. Αποκλείεται. Εγώ σε καροτσάκι δεν κάθομαι. Γιατί. Γιατί έχω πόδια. Ναι, αλλά δεν έχεις ρόδες. Μήπως λιάζεις. Τι υποσχέθηκες πως θα πέσω. Ρε, πως έβλεξα μέσα στις δύο. Άντε, καλά. Κάθισε λοιπόν. All day long, forget about your troubles, they don't help at all. You gotta be strong. Και τώρα που τελειώσαν οι αγώνες, τι θα κάνουμε? Να σκεφτούμε πώς θα οργανώσουμε τη γιορτή. Θα χαρούμε αν μας βοηθήσεις. Love is a game, but you can win if you don't play. Pick up the dice and let them roll. Be yourself, don't sell your soul. Look life in the eye and don't be shy. You gotta take a chance on romance. It will get you high, and that's no lie. Up your ranges and go straight for the sky. Don't let life pass you by. You gotta move, you gotta try. Sometimes you laugh, sometimes you cry, but you gotta keep living till the day you die. Look life in the eye and don't be shy. You gotta take a chance on romance. Get you high, and that's no lie. So rev up your ranges and go straight for the sky.
Sometimes you laugh, sometimes you cry, but you gotta keep living till the day you die. Look life in the eye and don't be shy. You gotta take a chance on romance. It will get you high, and that's no lie. So rev up your ranges and go straight for the sky. Up your ranges and go straight for the sky. So rev up your ranges and go straight for the sky. Σκέφτομαι να αλλάξω το κύπελλο και να έρθω με το νέο μουσείο. Είναι πολύ διαφορετικό να βλέπεις τον κόσμο από αυτή τη θέση. Και μπορώ να πω ότι νιώθω ανόητος που λυπόμουν όσο έβλεπα καθισμένο στον απειρικό καροτσάκι. Κανονικά θα πρέπει να θαυμάζουμε τη δύναμή τους να ζουν κατά από τόσο δύσκολες συνθήκες. Η κοινωνία δεν κάνει τίποτα. Θα πρέπει να υπάρχει μια ημέρα όπου θα κάναμε όλες τις δουλειές μας καθισμένοι σε ένα απειρικό καροτσάκι. Να δούμε τότε πόσο θα άλλαζε η στάση μας και πώς θα αλλάζανε τα πράγματα. Up in the morning, put your answers on. You gotta keep going all day long. Forget about your troubles, they don't help at all. You gotta be strong, you got to stand tall. You gotta dance with them. Be late. You got a debt with destiny, and you know life can wait. Put a smile on your face, throw that frown away. Without delay, today is the first day of the rest of your life. So make it happen, make everyone feel high. You gotta dance with destiny, you can't be late. Life can wait.